Πολύ στραβά με το πείραμα 1849. Ο άνθρωπος έγινε τέρας και προσπαθεί να ξεφύγει. Βρε, δεν άλλαξες καθόλου. Λίγο πιο χοντρούλης και πράσινος έγινες. Καλώς το εγκεφτέ μας. Τώρα θα φας τη μαζουκιά και θα ψοφήσεις. Στα από εδώ. Σίτμον, εσύ και ο Σατάμο κρυφτείτε εδώ. Αυτός ο πράσινος μου φαίνεται πολύ επικίνδυνος. Κάτι κάνει εκεί πάνω με τον Ρονάλντο. Μπορεί και να είναι φίλοι. Δεν ξέρω. Ο Ρονάλντο, να ξέρεις, δεν πάει καλά. Παίζει με αυτό το Χάλκ να γίνουν καλά φιλαράκια. Κρυφτείτε εδώ. Αν θέλετε, μπορώ να σας δώσω τα κλειδιά της